Η επίκαιρη ερώτηση του Προέδρου του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού Γιώργου Καρατζαφέρη προς τον Πρωθυπουργό για τις εξελίξεις στο θέμα της ονομασίας των Σκοπίων συζητήθηκε στη Βουλή κατά τη διάρκεια του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Ο Δημήτρης Δρούτσας, ως αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών, τόνισε ότι στο όραμά της η κυβέρνηση για την ενσωμάτωση των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρώπη έχει σαν πρώτη υποψήφια χώρα τα Σκόπια και είναι έτοιμη να εξετάσει τις σοβαρές προτάσεις από την πλευρά των Σκοπίων. Επιθυμούμε να υπάρξει λύση όταν λέμε ότι στο όραμά μας για την πλήρη ενσωμάτωση των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε κατά νου και την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και μάλιστα ως έναν από τους πρώτους υποψηφίους. Έχω τονίσει και επανειλημμένως ότι εφόσον υπάρξουν προτάσεις σοβαρές που πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις που έχουμε θέσει, εμείς, η ελληνική κυβέρνηση, είμαστε διατεθειμένοι να εξετάσουμε τέτοιου είδους προτάσεις με σοβαρότητα. Άμεση ήταν η ανταπάντηση του Γιώργου Καρατζαφέρη, αρνούμενος να δοθεί οποιαδήποτε ονομασία ή παράγωγο του όρου Μακεδονία στα Σκόπια, προτείνοντας για άλλη μια φορά την πραγματοποίηση δημοψηφίσματος, ζητώντας παράλληλα την επίσημη θέση πάνω στο θέμα από τη Νέα Δημοκρατία, όπως τόνισε χαρακτηριστικά. Τελικά, από ό,τι φαίνεται, κύριε Υπουργέ, εμυρώθη, ευαπτίστη, χρονταστούντος του Αμερικάνου και με ανάδοχον το ΝΑΤΟ και το όνομα αυτού Δημοκρατία της Μακεδονίας του Βαρδάρη. Είπατε πριν από λίγο ότι δεν πρέπει να πέφτουν ονόματα δημόσια. Μα εσείς η κυβέρνησή σας το δώσατε αυτό το όνομα και το δώσατε στον τύπο για επεξεργασία. Δεν γεννήθηκε στη φαντασία κάποιων δημοσιογράφων, δεν μαζεύτηκαν όλοι οι δημοσιογράφοι του πολιτικού ρεπορτάζ και είπαν αύριο το πρωί θα βγάλουμε το όνομα αυτό. Βολιδοσκόπηση δική σας κυβερνήσεως είναι. Και μου προξενεί εντύπωση, γιατί αυτή η δημοκρατική, όπως θέλει να λέγεται κυβέρνηση, δεν τολμά να ασκήσει το ύψιστο δικαίωμα του Έλληνα πολίτη, την υποχρεωσή της, να ρωτήσει τους Έλληνες πολίτες. Εδώ το νεότευτον αυτό κρατήδιο είπε ευθέως ο Πρωθυπουργός του ότι εγώ θα καταφύγω εις το λαό με δημοψήφισμα. Εσείς γιατί φοβάστε να καταφύγετε σε ελληνικό λαό? Φοβάστε τα δημοψηφίσματα? Όλες οι πτέρυγες και το ΠΑΣΟΚ για άλλα θέματα, όχι της σημασίας αυτής, ζήτησαν δημοψηφίσματα. Όλοι. Και ο ΣΥΡΙΖΑ προχτές για άλλο λόγο και το ΚΚ για άλλο λόγο και εσείς και τα λοιπά. Γιατί φοβόμαστε τον ελληνικό λαό? Δηλαδή υπάρχει κανείς που να πιστεύει μέσα από την αίθουσα ότι θα ονομάζονται αυτοί Βαρντασκέοι? Μακεδόνες θα είναι. Μακεδονικό έθνος, μακεδονική γλώσσα, μακεδονικά προϊόντα. Αυτή θα είναι η Μακεδονία του Βαρδάρη και εμείς θα έχουμε τη Μακεδονία του Μαγκούφη. Περί αυτού πρόκειται. Ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε μέσα στους 8-9 μήνες που είναι στην κυβέρνηση 5 φορές με τον κύριο Γκουεύσκι. Κατά τα άλλα λέτε ότι προχωράει η διαδικασία στον ΟΗΕ. Πείτε μας λοιπόν πότε έγινε την τελευταία συνάντηση υπό τον Ήμιτς με τον κύριο Βασιλάκη? Πότε? Εκτός εάν γίνονται ερήμοι του ελληνικού λαού και των πολιτικών κομμάτων. Δεν πρέπει να γνωρίζουμε την πρόοδο των πραγμάτων? Και σε ρωτώ, κύριε Υπουργέ, εσείς που είστε μοντέρνος και σύγχρονος άνθρωπος, είναι δυνατόν να αποφύγετε το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών για αυτό το θέμα? Δεν υπάρχει δέσμευση 2 Συμβουλίων Πολιτικών Αρχηγών ότι δεν δίδεται το όνομα ή παραγωγών? Ποιος θα αλλάξει αυτή την απόφαση? Μονομερώς η κυβέρνηση του 28% διαβάζοντας εχθές τις δημοσκοπήσεις? Εσείς μόνοι σας δεν έχετε την ευθύνη? Φέρετε το λοιπόν σε Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών εάν φοβάστε το λαό. Δεν είναι δυνατόν. Γιατί βεβαίως αυτό το οποίο συμβαίνει είναι μια κινητικότητα εν ώψη του Νοεμβρίου. Και ξέρετε, ο Νοέμβριος είναι μια κωβική ημερομηνία για την πιθανή είσοδο στο ΝΑΤΟ των Σκοπίων. Τα Σκόπια πρέπει να κόπτονται να μπουν στο ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ να κόπτεται για τα Σκόπια. Αλλά εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο, καμία πρεμούρα. Δεν έχουμε καμία πρεμούρα. Αυτοί έχουν το πρόβλημα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Εμείς γιατί να υποχωρήσουμε? Και εν πάση περιπτώσει, πέρα από τη δική σας θέση η οποία είναι θολή, εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή να έχω και την επίσημη θέση της Νέας Δημοκρατίας. Πιστεύει λοιπόν ότι πρέπει να υπάρχει το όνομα ή παράγωγο Μακεδονία ή στα Σκόπια? Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι
Ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, με άλλο ρόλο το 1993, έριξε την νόμιμη κυβέρνηση της χώρας ακριβώς για το θέμα αυτό. Για το ενδεχόμενο παραχώρηση στο μέλλον το όνομα Μακεδονία στα Σκόπια. Σήμερα λοιπόν τι λέει η αξιωματική αντιπολίτευση? Εκχωρείτε? Δεν ξέρω τι έχετε πρόθεση να κάνετε εσείς. Εμείς ως Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός αρνούμεθα να δώσουμε το όνομα Μακεδονία ή παράγωγο στα Σκόπια. Και αυτό ας το λάβετε σοβαρά υπόψη, αλλά και η άλλη πλευρά. Ευχαριστώ πολύ κύριε Καρατζαφέρη για τις παρατηρήσεις σας. Πρώτα απ' όλα, ό,τι αφορά το άρθρο και πιθανή διαρροή που είπατε, υπονοήσατε ότι έκανε η κυβέρνηση για να τεστάρει την κοινή γνώμη, τέτοιου είδους πρακτικές, το λέω επειδή είχα την καλοσύνη να με αποκαλέσετε μοντέρνο άνθρωπο και μοντέρνο νέο πολιτικό, τέτοιου είδους πρακτικές για μένα είναι άγνωστες. Εφόσον υπάρξουν σοβαρές προτάσεις οι οποίες πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις, η κυβέρνηση είναι διατεθειμένη να τις εξετάσει με σοβαρότητα και με συστηματικό τρόπο. Στην ερώτησή σας για δημοψήφισμα, θυμόσαστε κύριε Καρατζαφέρη, είχα την τιμή να απαντήσω ξανά, πάντα με μεγάλο σεβασμό στο θεσμό της Βουλής των Ελλήνων. Και η απάντησή μου που έδωσα τότε ισχύει βεβαίως και σήμερα. Ζητήσαμε την ψήφο του ελληνικού λαού με ξεκάθαρες θέσεις και λάβαμε την εντολή του για να κάνουμε αυτές τις θέσεις πραγματικότητα και να φέρουμε αυτές τις αλλαγές στην πατρίδα μας, τις οποίες έχει ανάγκη για να μπορεί να ελπίζει σε ένα καλύτερο μέλλον. Στο καλύτερο αυτό μέλλον το οποίο θα δημιουργήσουμε.